Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού GB Luring. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη στήριξη που μου δείχνετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο βίντεο. Το θέμα του βίντεο είναι τα λαβράκια και τα Singing Pencils. Θα δούμε αναλυτικά τι είναι τα Singing Pencils, τι σχέση μπορεί να έχουν τα λαβράκια με τα Singing Pencils και γενικά θα προσπαθήσω να σας δείξω για ποιον λόγο πρέπει ο κάθε spinner να έχει τουλάχιστον ένα Singing Pencil στην κασετίνα του όταν πηγαίνει για ψάρεμα με στόχο τα λαβράκια. Θα δούμε τους διαφορετικούς τύπους Singing Pencil που μπορούμε να συναντήσουμε. Θα δούμε ότι υπάρχουν τα Fast Singing Pencils και τα Slow Singing Pencils και ο στόχος μας είναι να μπορέσουμε να ψαρέψουμε τα Singing Pencil σε πολύ ρηχές παραλίες με στόχο τα λαβράκια. Εύχομαι να σας αρέσει το βίντεο. Καλή σας απόλαυση. Λαβράκια θα πιάσουμε. Singing Pencils. Πρόκειται για μια ξεχωριστή κατηγορία τεχνητών δολωμάτων. Χαρακτηριστικό τους είναι η απουσία γλώσσας, καθώς και η singing ρευστότητά τους. Η βασική τους κίνηση κατά τη διάρκεια μιας απλής σταθερής ανάκτησης χαρακτηρίζεται από μια κίνηση S μέσα στο νερό, κουνώντας κυρίως το πίσω μέρος του σώματός τους στις περισσότερες των περιπτώσεων, ενώ κατά τη διάρκεια της παύσης άλλα πραγματοποιούν ελαστική πτώση προς το βυθό που χαρακτηρίζεται από έντονο rolling fall action και άλλα απλά βυθίζονται είτε σε οριζόντια θέση είτε σε κάθετη θέση, αν είναι πισόβαρα. Αυτό διαφέρει από μοντέλο σε μοντέλο και εξαρτάται από την κατασκευή τους αλλά και τον ρυθμό βύθισής τους. Επομένως, ακόμη και τα Singing Pencils χωρίζονται σε κατηγορίες ανάλογα με την ταχύτητα βύθισής τους. Έτσι υπάρχουν τα Heavy, Medium και Slow Singing Pencils. Αυτό που μας απασχολεί όμως είναι τελικά ποιος από τους τρεις τύπους είναι κατάλληλος και μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ρηχά νερά με στόχο τα λαβράκια και οι τρεις τύποι μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε ρηχά νερά. Βέβαια, πιο εύκολα στη χρήση και πιο αποτελεσματικά θα έλεγα είναι τα Slow Sinking, γιατί μας δίνουν το περιθώριο να κάνουμε περισσότερα πράγματα με αυτά και να τα ψαρέψουμε σε χαμηλότερες ταχύτητες ανάκτησης. Τα heavy sinking μας περιορίζουν στις πιο γρήγορες ταχύτητες ανάκτησης, όχι όμως όλα. Υπάρχουν και κάποια που με μια απλή σταθερή ανάκτηση έχουν την τάση να ανεβαίνουν εύκολα προς την επιφάνεια και είναι κατάλληλα για χρήση σε ρηχά νερά, παρά το μεγάλο βάρος τους και τη γρήγορη βύθισή τους. Παρά αυτά, τα Singing Pencils είναι τεχνητά δολώματα που η κίνησή τους δεν έχει ένα συγκεκριμένο μοτίβο και δεν μπαίνει σε καλούπια. Απαιτούν τη φαντασία του κάθε ψαρά ώστε να τους δώσει ζωή και να γίνουν αποτελεσματικά. Γι' αυτόν τον λόγο άλλωστε τα λατρεύω. Τα χρησιμοποιώ σε δύσκολες καιρικές συνθήκες, με κόντρα δυνατούς ανέμους, ώστε να πετυχαίνω μακρινές ρήψεις, αλλά και μια πολύ καλή κίνηση μέσα στα μεγάλα κύματα που έχει αποδειχθεί πως είναι αρκετή για να ξεγελάσει τα μεγάλα λαβράκια. Συνηθίζω να τα χρησιμοποιώ επίσης σε πολυψαρημένους τόπους για διακριτικότητα, ακόμη και σε συνθήκες άπνοιας. Τα έχω δηλαδή πάντα στη κασετίνα μου. Τα μεγέθη που προτιμώ στα Singing Pencils για το ψάρεμα του λαβρακιού σε ρηχοπατιές είναι κυρίως από 7 μέχρι και 15 εκατοστά. Το Cherry Blot, το οποίο έχω σε δύο διαφορετικά μεγέθη, 90S και 70S, είναι ένα νέο στα μάτια μου Singing Pencil που απέκτησα έπειτα από την επίσκεψή μου στη Μυτιλήνη. Μόλις το ψάρεψα εντυπωσιάστηκα από τις βολές που πετύχαινα, τόσο με το μικρό όσο και με το μεγάλο Cherry Blot. Ο τρόπος με τον οποίο συνηθίζω να το χρησιμοποιώ είναι με συνεχόμενα μικρά χτυπήματα του καλαμιού μου είτε σε όρθια θέση είτε πλαγιαστά.
όπου εκείνη τη στιγμή δημιουργεί έντονες αντανακλάσεις μέσα στο νερό αφού πραγματοποιεί έντονη περιστροφή του σώματός του, rolling, και σε κάθε χτύπημα αλλάζει κατεύθυνση δεξιά και αριστερά. Αναδιαστήματα είτε πραγματοποιώ παύση μερικών δευτερολέπτων ώστε να του δώσω το περιθώριο να πραγματοποιήσει αυτή την τόσο ελκυστική πτώση του στο νερό που χαρακτηρίζεται από έντονο rolling fall action, παράγοντας έντονο κροτάλισμα παράλληλα λόγω της μπύλιας που διαθέτει στο μπροστινό μέρος στο ύψος του κεφαλιού, είτε συνεχίζω για λίγα μέτρα με απλή σταθερή ανάκτηση στην οποία πραγματοποιεί rolling action σε συνδυασμό με μία κίνηση S. Το σκεπτικό μου είναι να δώσω χρονικό περιθώριο στο λαβράκι που φαντάζομαι ότι ακολουθεί το cherry blot και να το φάει χωρίς δισταγμό. Έπειτα πραγματοποιώ ξανά χτυπήματα συνεχόμενα. Αυτή ήταν η δική μου φαντασία όσον αφορά τη χρήση του cherry blot και θα δούμε παρακάτω εάν τελικά απέδωσε. Μόλις επέστρεψα στην Αθήνα, το έβαλα στη κασετίνα με τα βασικά μου λαβρακοτεχνητά και πήγα για δοκιμή στα μέρη που επισκέπτομαι συχνά. Στην πρώτη κιόλας εξόρμηση, το cherry blot έδειξε τα δόντια.
Cherry Blood, πρώτο το ψάρι. Στη συνέχεια, ακόμη ένα αξιόλογο λαβράκι καταβρόχθησε το Cherry Blood 90S. Ωραία, μακάρας λαβρακάς. Δεύτερο λαβράκι, 2 στα 2 το Cherry Blood, κανονικά. Κανονικά 2 στα 2. Back to back, που λένε. Επόμενη εξόρμηση ήταν με την κακοκαιρία Διομήδη, παρέα με το φίλο μου Μωυσή Λιάσκο, που κατάφερε να ξεγελάσει στις πρώτες κιόλας βολές ένα πολύ αξιόλογο γοφάρι μέσα στη λάσπη κυριολεκτικά. Μπράβο, boy! Σιγά σιγά. Μπορεί να είναι κοφάρι, Σιγά σιγά. Κοφάρι. Μπράβο ρε Μόη. Αυτά είναι. Καλή αρχή. Στόπα, ήθελα να σου πω ότι μπορεί να έχει κοφάρια εδώ πέρα. Σιγά σιγά, περίμενε, ηρέμη. Βάλ' το καλά μισό εκεί, να έχεις και τα δύο χέρια ελεύθερα. Τέρμα βολή. Ναι.
Έπειτα δεν είχαμε κάποια επιτυχία και έτσι αποφασίσαμε να μετακινηθούμε σε κάποιο άλλο σημείο. Οι ρηπές του ανέμου υπήρχαν σημεία που άγγιζαν ακόμη και τα 6 μποφόρ, οπότε το Cherry Blot 90S αποτελούσε πρώτη μου επιλογή ώστε να πετυχαίνω μακρινές ρήψεις. Είπαμε, τα Singing Pencils απαιτούν φαντασία και έτσι ήρθε η μαγική στιγμή που η φαντασία μου έγινε πραγματικότητα, δίνοντας το χρονικό περιθώριο σε ένα υποτιθέμενο λαβράκι που ακολουθούσε το Cherry Blot να τον μπουκώσει. Περίμενε, είναι καλό ψάρι. Πρόσχε το τεχνητό σου. Καλό, Είναι καλό ψάρι, ναι. Πάμε έξω. Έξω. Πού πάει, αριστερά έξω, Ναι, πάμε έξω. Βαρύ ψάρι. Καλό είναι. Να το, βάλ' το μέσα. Να το, εδώ είναι. Βάλ' το μέσα. Εδώ, βάλ' το μέσα. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Το χατήρι μας έγινε. Αναβοσβήνει κόκκινο. Αναβοσβήνει. Ναι. Ωραία. Το έχουμε και live. Cherry Blot. Ωραίο κομμάτι. Ωραίο, Ωραία. Το χάσαμε πριν εδώ. Ναι, στο ίδιο σημείο είδε. Στο ίδιο σημείο. Ακριβώς στο ίδιο σημείο. Ωραίο, μεγάλο ψάρι, ρε. Τα Singing Pencils είναι μια μοναδική κατηγορία τεχνητών δολωμάτων που αν το χρησιμοποιήσουμε με γνώση μπορεί να μας φέρει εξαιρετικά αποτελέσματα. Εύχομαι να σας βοήθησα όλους σχετικά με αυτήν την ιδιαίτερη κατηγορία τεχνητών δολωμάτων και να σας άναψα το ενδιαφέρον να τα δοκιμάσετε σε ρηχά σημεία με στόχο τα λαβράκια, όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει βέβαια, γιατί πραγματικά αξίζει το κόπο. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη που μου δείχνετε.